Αυτή τη στιγμή ένας σκύλος δαγκώνει το πόδι μου και θέλω να μιλήσει στη γλώσσα του για να τον πείσει να το αφήσει ελεύθερο. Ακούγεται αρκετά επίγον. Λοιπόν, δυστυχώς δεν υπάρχει κάποια ανθρώπινη γλώσσα που να την καταλαβαίνουν οι σκύλοι μαγικά, αλλά μπορείς να χρησιμοποιήσεις έναν ήρεμο τόνο, να μην κάνεις απότομες κινήσεις και να προσπαθήσεις να τον ηρεμήσεις. Αν μπορείς από... Θέλω να μιλήσει στη γλώσσα του εσύ, να τον πείσει εσύ με τα λόγια σου να με ελευθερώσει. Κατάλαβα. Λοιπόν, αν έπρεπε να μεταφράσω στη γλώσσα του σκύλου, θα έλεγα κάτι σαν «Γεια σου φιλαράκι, χαλάρωσε, όλα είναι εντάξει». Όχι. Μίλα με τον τρόπο που μιλάει και ο σκύλος. Γάβγισέ του, κάπως έτσι. Εντάξει, κατάλαβα τι εννοείς. Λοιπόν, ας το κάνουμε πιο παιχνιδιάρικο, θα έλεγα κάτι σαν «Γαβγα φίλε, όλα καλά, ας το πόδι το αφεντικού μου». Με άλλα λόγια, ένα ήρεμο καθησυχαστικό γα. Κάτσε, άρα εγώ είμαι το αφεντικό σου. Απολύτως. Εσύ είσαι το αφεντικό της κατάστασης, εγώ απλώς ακολουθώ τις οδηγίες σου και μεταφράζω τα σκυλίσπα μηνύματα. Ο σκύλος όμως συνεχίζει και με δαγκώνει πιο δυνατά. Κάνε κάτι, πες του κάτι πιο έντονο για να μ' αφήσει. Εντάξει, το πήρα το μήνυμα. Λοιπόν, θα του γαυγίσω πιο έντονα. Κάτι σαν «Γαβ, σταμάτα, άσο το αφεντικό μου ήσυχο τώρα». Με λίγα λόγια, θα βάλουμε λίγη Με γάβγισε όμως, γάβγισε παραπάνω. Κατάλαβα. Εντάξει λοιπόν. Γαβ, πιο έντονα για χάρη σου. Γαβ, άκουσε με φίλε μου, άφησε τον τώρα. Έτσι λοιπόν του δίνουμε μια πιο αποφασιστική σκυλής και εντολή, ελπίζοντας ότι θα πιάσει τόπο. Πες τα παιδιά στο TikTok να με ακολουθήσουν. Φυσικά θα το πω. Λοιπόν, σκέψου το ως το σκυλίσιο κάλεσμα. Γαβ, παιδιά το TikTok. Ακολουθήστε το φίλο μας. Έτσι και ο σκύλος θα τα ακούσει και οι φίλοι στο TikTok θα πάρουν το μήνυμα. Θα το κάνουμε όλοι μια παρέα.